Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, συνάδελφοι, εισαχθέντες 1975. Καλωσορίσατε στο τμήμα σας, στο Πανεπιστήμιο που σας πρωτοϋποδέχτηκε πριν από 50 χρόνια. Είναι τιμή, χαρά και συγκίνηση να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας, να βλέπω αυτά τα χαμογελαστά πρόσωπα. Το 1975 πρωτοήρθατε σε αυτά τα αμφιθέατρα, σε αυτό το αμφιθέατρο, σε αυτές τις αίθουσες διδασκαλίας. Ήταν μια χρονιά γεμάτη αλλαγές, προσδοκίες, ελπίδες για την κοινωνία, για το Πανεπιστήμιο και για εσάς τους ίδιους που ξεκινούσατε τότε το ταξίδι σας. Σήμερα είστε πάλι εδώ σε αυτήν την αίθουσα. Πολλά έχουν αλλάξει από τότε, κάποια έχουν μείνει τα ίδια, όμως οι χώροι αλλάξανε, άλλαξαν τα άτομα, άλλαξαν οι έδρες, τα προγράμματα σπουδών, οι ερευνητικές κατευθύνσεις. Ένα πράγμα παρέμεινε το ίδιο στο τμήμα μας όπως τότε. Η πεποίθηση, η αγάπη για τα μαθηματικά πρώτα απ' όλα και η πεποίθηση, η πίστη ότι η επιστημονική γνώση, η κριτική σκέψη μπορούν να αλλάξουν τον άνθρωπο και την κοινωνία προς το καλύτερο. Εσείς ήσασταν οι πρεσβευτές του τμήματος σε όποιον χώρο βρεθήκατε. Η ιστορία σας, οι διαδρομές σας είναι μέρος της ιστορίας του τμήματος. Και καθώς το τμήμα συνεχίζει να εξελίσσεται και να ανανεώνεται, θέλουμε να χτίσουμε την επαφή με τους αποφύτους μας, σας θέλουμε κοντά μας, θέλουμε να κερδίσουμε από την εμπειρία σας, από τη σοφία σας και γι' αυτό σας καλούμε να γραφείτε στο δίκτυο των αποφύτων του Τμήματος Μαθηματικών, να είστε συνοδοιπόροι μαζί μας για το μέλλον. Η σημερινή συνάντηση είναι συνάντηση αναπόλυσης, επανασύνδεσης και είναι μια γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Εύχομαι υγεία, δημιουργικότητα και σας καλωσορίζω ακόμα μια φορά στο τμήμα σας. Σας ευχαριστώ.